Η Δέσποινα Βλεπάκη βρίσκεται επί τόπου να δούμε σε ποιες επισημάνσεις του καθηγητή αλλά και του υφυπουργού πρέπει να σταθούμε, Δέσποινα. Καταρχήν είχαμε δύο ακόμα νεκρούς που ανακοινώθηκαν πριν από λίγο. Το σύνολο πλέον των θυμάτων από κορονοϊό στη χώρα μας είναι 146 άνθρωποι. 6 νέα κρούσματα μας ανακοινώθηκαν πριν από λίγο. Το σύνολο των επιβεβαιωμένων κρούσματων στη χώρα μας είναι 2.632 πια. Αυτή την ώρα που μιλάμε, 35 ασθενείς είναι διασωληνωμένοι στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Ενώ η θετική είδηση είναι ότι 81 έχουν περάσει το βουνό και έχουν λάβει εξιτήριο από τις μονάδες εντατικής θεραπείας. Τώρα, τόσο ο καθηγητής Σωτήρης Σιόδρας όσο και ο Υπουργός Πολιτικής Προστασίας τόνισαν ότι ο ιός είναι ακόμα εδώ. Δεν υπάρχει χώρος για εφησυχασμό. Θα πρέπει να τηρούμε τα μέτρα, τις αποστάσεις, την υγιεινή των χεριών, να φοράμε τη μάσκα, όπου αυτό είναι μάλιστα και υποχρεωτικό. Τώρα, μετά από πολύ καιρό, θα έλεγε κανείς, είδαμε τον καθηγητή Σωτήρη Τσιόδρα να χαμογελά. Ναι. Γι' αυτό, γιατί όπως μας εξήγησε ο συντελεστής μετάδοσης του κορονοϊού στη χώρα μας είναι κάτω από το 1, είναι κάτω και από το 0,5. Για να το εξηγήσουμε απλά, ένας ασθενής με κορονοϊό δεν μπορεί να κολλήσει ούτε καν έναν άλλον άνθρωπο. Mm-hmm. Θα πρέπει να είμαστε περήφανοι, είπε ο καθηγητής, για αυτά που έχουμε καταφέρει όλοι μαζί. Νίκη. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ, Δέσποινα. Πράγματι, χαμογέλασε ο κύριος Τσιόδρας, μιλώντας για το περίφημο ρο-0 που όλοι μας το έχουμε μάθει αυτές τις τελευταίες εβδομάδες. Και επειδή όταν χαμογελάει ανασένουμε βαθιά εκατομμύρια άνθρωποι σε αυτή τη χώρα, ελάτε να τον δούμε. Σήμερα, για να σας πω και κάτι που δεν το είπα στην ανακοίνωσή μου, την οποία ο δέμον του τυπογραφείου έφαγε τις μισές σελίδες, αλλά δεν το είχα, αλλά είπε ευκαιρία του δημοσιογράφου να το πω, είναι με μαθηματική ακρίβεια 98,5%, το ρο-0 είναι πολύ κάτω από το 1. Να μην σας πω το ακριβές νούμερο, είναι κάτω και από το 0,5, αλλά το παρακολουθούμε με αισιοδοξία, με προσδοκία ότι όλοι μας θα εκμεταλλευτούμε αυτή την καλή περίσταση και θα αισθανθούμε την πολύτιμη συμμετοχή μας στο να κατεβεί το ρο-0 στην ελληνική κοινωνία τόσο χαμηλά και δεν θα σκεφτούμε πρόστιμα, κύριε Υπουργέ, θα σκεφτούμε ότι πρέπει να το κάνουμε και πρέπει η Ελλάδα να συνεχίσει να είναι περήφανη. Με παίρνουν άνθρωποι από το εξωτερικό και λέει είμαστε περήφανοι σαν χώρα. Να συνεχίσουμε να είμαστε περήφανοι, να έχουμε μια στρατηγική που θα περιορίσει την επιδημία όσο το δυνατόν λιγότερο, να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερη επάνωδο σε μια εικόνα διασποράς του ιού, όλοι μαζί να έχουμε μια καλή περαιτέρω πορεία.